Σχετικά με τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα, οι εξελίξεις είναι καταιγιστικές μετά από 2 και μήνες σχετικά και εκτός της αρχής φυσικά λίγων εξελίξεων. Έγινε αυτό που λίγος πολύ όλοι περιμέναμε και θα σας πω και για ένα live που θα κάνουμε αργότερα το βράδυ και για ποιο λόγο σε λιγάκι. Μέχρι εκεί όμως θα ήθελα πολύ να σας ενημερώσω όσον αφορά τα μέχρι τώρα του κατηγορητηρίου, που είναι πολύ σημαντικά και ανατρέπουν αρκετά από τα δεδομένα. Έχουν αφήσει οι δικηγόροι που έχουν πρόσβαση στη δικογραφία αρκετά hints για πράγματα που υπάρχουν στις καταθέσεις. Υποψιαζόμαστε θα σας το πω και αυτό λίγο αργότερα, για το ποιος και τι υπάρχουν σαν επιπλέον πληροφορίες που οδηγήσαν σε αυτές τις δραματικές εξελίξεις. Αλλά για τώρα αυτό που ξέρουμε είναι ότι πέρα από την σύλληψη των 2 και το ένταλμα που δεν έχει εκτελεστεί για τον τρίτο, ο οποίος είναι συνεργάτης του επιχειρηματία στην Αθήνα σε όλες του, από ό,τι ακούσαμε, τις εταιρείες, δεν το ψάξαμε οι ίδιοι, ίσως να είναι έτσι ακριβώς, με μικρά ποσοστά, αλλά ταυτόχρονα με κάποια hints χθες από τον Ευαγγελάτο ότι όλοι κάπως με κάποιο τρόπο είχαν χρήματα, είχαν περιουσία. Η περιουσία του ανιψιού αναφέρθηκε ότι πωλείται όσο για να ρευστοποιηθεί. Δεν ξέρω ακριβώς τα ποσά και τι υπάρχει και τι δεν υπάρχει, αλλά δεν μας αφορά κιόλας. Εμείς κρατάμε αυτό το γεγονός και ότι μετά από την τελευταία κίνηση, την τρίτη κατά σειρά, από ό,τι ακούσαμε η τέταρτη, έγινε και κάπως επιταχύνθηκε, κατεβαίνοντας δηλαδή ο ανιψιός ξανά στη Φοινικούντα και να προχωρήσει στην τρίτη, τέταρτη πράξη, έγινε και η σύλληψή του. Ίσως το πιο προφανές που έρχεται στο μυαλό είναι μήπως οι αρχές φοβήθηκαν ότι προσπαθούν να συγκεντρώσουν χρήματα για να διαφύγουν στο εξωτερικό. Μία θεωρία είναι αυτή. Η άλλη είναι αν είχαν κάποια συγκεκριμένα έξοδα τα οποία έπρεπε να καλυφθούν. Σε κάθε περίπτωση είναι αρκετά περίεργη αυτή η υπόθεση. Όλοι οι δικηγόροι που εμπλέκονται στην υπόθεση σχετικά με τους κατηγορούμενους δηλώνουν ο καθένας αυτά που πρέπει να δηλώσει και δεν έχει εμφανιστεί ξανά ο δικηγόρος του Κιθάρα, και εκεί είναι τώρα που αρχίζουν, συνδυάζοντας την παρουσία στην εκπομπή του Κουσουλού το βράδυ, στη νύχτα αποκαλύψεων την Τετάρτη, συνδυάζουμε την εμφάνιση της μητέρας του 22χρονου Κιθάρα, τον λέτε όλοι, ας το κρατήσω κι εγώ εκεί να μην πω το όνομά του, ότι το παιδί αυτό παρασύρθηκε κτλ. Αλλάζει λίγο η περιγραφή και αυτό που μπορούμε να κάνουμε σαν εικασία, το οποίο το έκανε και ο Ευαγγελάτος χθες στην εκπομπή του, έτσι προς το τέλος, ότι μήπως τυχόν έχει ομολογήσει ο συγκεκριμένος τη δολοφονία, γιατί το κατηγορητήριο άλλαξε και από τον Ελληνοβρετανό η διπλή δολοφονία πήγε στον φίλο του 22χρονο, τον Κιθάρα, το συνεπιβάτη και μέχρι στο αρχικό κατηγορητήριο συνεργό. Άρα, αφού αυτός έγινε ο δολοφόνος, υπάρχουν σοβαρές αποδείξεις, φαντάζομαι πλέον, όχι μόνο ενδείξεις, ότι αφού την έκανε αυτό στη δολοφονία, πώς το μάθανε, είτε ανοίξαν τα ψηφιακά αρχεία, μία περίπτωση, είτε ο ίδιος ομολόγησε και ταυτόχρονα έδωσε όλες τις επικοινωνίες και μια δικαιολογία για το πώς έφτασε εκεί η κατάσταση. Αυτό φανταζόμαστε ότι θα γίνει σήμερα σχετικά με τις απολογίες των 2 κατηγορουμένων των καινούριων που συνελήφθησαν, του ανιψιού και του επιχειρηματία, είναι ότι θα εμφανιστούν στην ανακρίτρια και στην εισαγγελέα εδώ στην Καλαμάτα και θα ζητήσουν προθεσμία να απολογηθούν, θα λάβουν γνώση της κατηγορίας καθώς και όλων των στοιχείων που υπάρχουν εναντίον τους και θα προετοιμάσουν, φαντάζομαι, την απολογία τους. Τώρα, αν τα στοιχεία αυτά είναι τόσο σοβαρά, δεν ξέρω τι θα προκύψει όσον αφορά την εκπροσώπηση του ενός, γιατί έχει διευκρινίσει ο ένας δικηγόρος, ο γαλλόφωνος τέλος πάντων, ότι δεν αναλαμβάνει υποθέσεις με παραγγελίες χτυπημάτων από ηθικής απόψεως, και σε αυτή την περίπτωση θα δούμε τι ακριβώς θα προκύψει. Τώρα, όσον αφορά τη μεριά του ανιψιού,
Καταλαβαίνετε ότι η οικογένεια είναι συγκλονισμένη, εμφανιστήκαν χθες όλοι, ακόμα και άνθρωποι που δεν είχαν εμφανιστεί. Υπήρχε μια αναστάτωση εκεί με το κομμάτι της Αμαλίας, η οποία πολύ έντονο ζήτησε από την οικογένειά της να την υποστηρίξουν σε αυτή τη μάχη που έχει ξεκινήσει η ίδια τη δημόσια. Δεν ξέρω κατά πόσον θέλουν, και να σας πω την αλήθεια, αυτά τα πράγματα δεν είναι για δημόσιο διάλογο. Δεν μας αφορά τη στρατηγική του καθενός, εμάς μας ενδιαφέρει η αλήθεια να λάμψει. Καταλαβαίνω τον πόνο του καθενός από την οικογένεια και το πώς το διαχειρίζεται ο καθένας είναι μια άλλη ιστορία. Δεν θα επεκταθώ σε αυτό. Δεν με παίρνει κιόλας, να σας πω την αλήθεια, από τη στιγμή που δεν ζω αυτό που ζουν αυτοί οι άνθρωποι, να σχολιάσω κάτι και περί αυτού. Το σέβομαι όπως συμβαίνει, το κατανοώ εν μέρη, θα προτιμούσα να είναι διαφορετικό όλη αυτή η αντιμετώπιση, αλλά αυτό είναι προσωπικές προτιμήσεις, δεν έχει καμία σημασία. Όσον αφορά τώρα το βασικό που θα πρέπει να αναφέρουμε, είναι ότι σε κάθε περίπτωση ακόμα όλοι οι κατηγορούμενοι, ακόμα και αυτοί που έχουν ομολογήσει, έχουν το τεκμήριο της αθωότητας. Να μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί ο κόσμος έχει προτρέξει και τους έχει βάλει όλους στη φυλακή, με ποινές, με τι ποινή θα πάρει ο καθένας, τι ακριβώς είναι η εμπλοκή του, το συγκεκριμένο κατηγορητήριο. Το κατηγορητήριο είναι καταπέλτης, θα έλεγα, εάν είναι έτσι όπως έχει διαρρεύσει. Υπάρχει ο τρίτος άνθρωπος, ο οποίος και γι' αυτό κατηγορείται πιθανότατα συνεργός ηθικής αυτουργίας, ότι συνέβαλε με συγκεκριμένες οδηγίες και τριμερείς επικοινωνίες, όπου εμπλέκεται και το όνομα της συντρόφου του ανιψιού. Δεν ξέρω γιατί η συγκεκριμένη δεν είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση κατηγορούμενη για οτιδήποτε και δεν έχει συλληφθεί. Δεν θα το κρίνουμε εμείς. Το αφήνω απλώς ότι αναφέρεται στο κατηγορητήριο ότι υπάρχουν επικοινωνίες πριν από αυτό. Τώρα, ο βαθμός εμπλοκής του καθενός θα μελετηθεί. Φαντάζομαι είναι και θέμα αποδείξεων. Μακριά από εμάς οποιαδήποτε προτροπή ή οτιδήποτε άλλο. Εγώ απλά σας λέω ότι αναφέρει το κατηγορητήριο. Πάντως υπήρχαν τέτοιες τριμερείς επικοινωνίες συν της άμεσης επικοινωνίας του 22χρονου, τώρα πλέον φερόμενο ως εκτελεστή, του Κιθάρα με τον ανιψιό. Υπάρχουν συγκεκριμένα πακιστανικά κινητά, τα οποία μάλλον έχουν επισυνδεθεί. Υπήρχαν αυτά τα στοιχεία. Αν υπάρχει και κάποια ομολογία, που πιθανολογώ ότι κάπως έτσι προέκυψε αυτή η ιστορία, τώρα θα αλλάξουν οι υπερασπιστικές γραμμές, θα γίνουν ότι ο ένας προσπαθεί να σώσει ίσως το τομάρι του. Αυτό φαντάζομαι θα ισχυριστούν οι δικηγόροι, αν δεν θέλουν να παραδεχτούν ο καθένας τα πράγματα που τους προσάπτουν. Αυτό είναι η πρόβλεψή μου. Τουλάχιστον μέχρι αυτή την ώρα δεν έχουν ξεκινήσει οι ειδήσεις ακόμα για σήμερα, για τις 12 του μήνα. Σχετικά με αυτό, φαντάζομαι ότι οι άνθρωποι αυτοί, οι δύο που συνελήφθησαν, θα έχουν μεταφερθεί ήδη αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον στην αστυνομία της Καλαμάτας, και εκεί θα περιμένουν πότε οι εισαγγελέες και ανακρίτρια θα ζητήσουν να μεταφερθούν στα δικαστικό μέγαρο της Καλαμάτας για να απολογηθούν, που φαντάζομαι όμως θα ζητήσουν απλώς προθεσμία. Και θα τη λάβουν. Οπότε αυτή την εξέλιξη μάλλον θα την περιμένουμε μέχρι Κυριακή, Δευτέρα, θα δούμε. Μάλλον για Δευτέρα θα το πάνε. Πάλι προβλέψεις, δεν έχουμε ιδέα. Να συμπληρώσω και ένα πολύ σημαντικό, ότι μέσα στο κατηγορητήριο ο ανιψιός αναφέρεται ότι με το δικό του όχημα μετέφερε τον 22χρονο γνωστό του, εργαζόμενο στις εταιρείες του φίλου του ανιψιού, επιχειρηματία. Τον μετέφερε με το δικό του αυτοκίνητο από τη Φοινικούντα στην Καλαμάτα στο κτέλ, με συγκεκριμένο αριθμό οχήματος, συγκεκριμένα στο κατηγορητήριο. Αν αυτό ευσταθεί και υπάρχει υλικό το οποίο τον δείχνει μάλλον τους δύο να μεταβαίνουν στα κτέλ της Καλαμάτας, όπως καταλαβαίνετε, και έχει ομολογήσει ο ίδιος ότι έχει πυροβολήσει, καταλαβαίνετε ότι καταπέφτει η δικιά του αρχική μαρτυρία και τα πράγματα γίνονται πάρα πολύ δύσκολα για τον ανιψιό. Ξαναλέω ότι όλοι είναι αθώοι μέχρι αποδείξεις εναντίον, εννοώ καταληκτικά στην δίκη, και μέχρι τότε καλό θα είναι να αναφέρουμε αυτά που απλά για τα οποία κατηγορούνται και να μην κρίνουμε μέχρι να γνωρίζουμε. Αλλά αυτές είναι οι πληροφορίες που έχουμε μέχρι τώρα. Είναι σίγουρα καταιγιστικές. Δεν μας σοκάρει το τι προέκυψε. Αυτό που πραγματικά μας σοκάρει ηθικά είναι αν αυτός ο άνθρωπος
ο συγγενής που τον μεγάλωσε με τόση φροντίδα, με τα λόγια που έχει γράψει στην δικιά του τη διαθήκη ο Κώστας, έχει κάνει οτιδήποτε, πόσο δε μάλλον όλα αυτά που του προσάπτουν αυτή τη στιγμή. Πραγματικά μιλάμε για μια ηθική πτώση πλήρη, και πέρα από το κατηγορητήριο, πέρα από τις ποινές και πέρα από οτιδήποτε άλλο ανθρώπινα, θα πω ότι είναι πάρα πολύ δυσάρεστο. Στα δικά μας λοιπόν, σήμερα το βράδυ, η Νικολούλη, η αγαπημένη μας Νικολούλη, αποφάσισε να ασχοληθεί με το θέμα και το παρασκήνιο της υπόθεσης αυτής. Εμείς, όντας πάρα πολύ ενδιαφερόμενοι για αυτή την υπόθεση και βρισκόμενοι μαζί σας καθημερινά για την ενημέρωσή σας εδώ κοντά από την περιοχή της Φοινικούντας, το έχουμε πάρει λίγο έτσι θερμά προσωπικά, γιατί πραγματικά μας σόκαρε αυτή η εξέλιξη. Παρότι το κανάλι δεν είναι crime channel, είμαστε άνθρωποι οι οποίοι απλά ήρθαν εδώ από την Αθήνα για να ηρεμήσει το κεφάλι τους και συνέβη αυτή η διπλή δολοφονία, η οποία πραγματικά μας σόκαρε, την παρακολουθούμε. Σήμερα λοιπόν το βράδυ θα παρακολουθήσουμε μαζί σας σε live, κατά τις 11 η ώρα θα το ξεκινήσουμε, λίγο πριν βγει η Νικολούλη. Θα παρακολουθήσουμε το φως στο τούνελ μαζί σας, να δούμε τι έχει ανακαλύψει η Νικολούλη, γιατί σίγουρα για να κάνει έκτακτη εκπομπή σχετικά με αυτό το θέμα σημαίνει ότι έχει πληροφορίες, και ξέρετε τώρα η Νικολούλη όταν ασχολείται με ένα θέμα τι κάνει. Θα παρακολουθήσουμε μαζί σας. Ελπίζω να μην ξαναβρούμε σύννεφα να πέσουμε, αλλά σε κάθε περίπτωση θα είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα νύχτα. Θα ξενυχτήσουμε πιθανότητα μαζί σας. Έχουμε περάσει δύσκολα αυτές τις τελευταίες 2 μέρες, γιατί είμαστε σε μια συνεχή ροή ενημέρωσης και μαζί και οι δικές μας οι δουλειές, καταλαβαίνετε, για όσους μας ξέρετε. Λυπάμαι που δεν διαβάζω τα comments σας σήμερα. Τρέχω να προλάβω να κάνω 2 δουλίτσες για να καταφέρουμε το βράδυ να είμαστε μαζί σας ζωντανά. Θα τα πούμε εκεί και ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Τα λέμε το βράδυ.